Ευρωβουλευτή του λαού σου. Γιατί υπάρχει και κάτι ακόμη που έχει ενδιαφέρον. Ήταν η ενημέρωση της Τρόικας ενώπιον των Ευρωβουλευτών για την Ελλάδα, όπου μεταξύ άλλων εκεί είπαν ότι ζήτησαν μέτρα από την Ελλάδα. Η Ελλάδα προστατεύει τους πλούσιους. Διστάζει να πάρει μέτρα που θα θίξουν τους πλούσιους. Κυρία Τζαβέλα, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Μας λέτε πώς ακριβώς τέθηκε το ζήτημα. Ναι, δεν τέθηκε καθόλου έτσι το ζήτημα. Δηλαδή, δεν ξέρω πώς βγήκε αυτό. Έτσι μεταφέρθηκε εδώ. Ναι, κακώς μεταφέρθηκε. Δηλαδή δεν ήμουν στην συνάντηση με τους δύο από τους τρεις. Η Κεντρική Τράπεζα και ο Ντερούς από την Επιτροπή. Αντιθέτως έκανε ένα δηλητηριώδες σχόλιο. Ναι. Ο Μαζούχ της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας ότι αυτό που δεν περιμένανε στο πρόγραμμα που είχαν για την Ελλάδα ήταν η στεναρή αντίσταση κρυφών συμφερόντων απέναντι σε μεταρρυθμίσεις οι οποίες βοηθάνε τον πολίτη. Ρωτήσατε ποια είναι αυτά τα κρυφά συμφέροντα? Ρωτήσαμε, αλλά δεν υπήρχε χρόνος, όχι ότι δεν θα λέγανε. Γιατί κρυφά συμφέροντα μπορεί να είναι, για παράδειγμα, μια ολιγαρχία πλουσίων ανθρώπων. Κρυφά συμφέροντα μπορεί να είναι και μια συντεχνία. Δεν ξέρω. Αυτό λέει. Έχει μεγάλη διαφορά το ένα από το άλλο. Σε μια λογική εξήγηση των πραγμάτων και επειδή είμαστε Έλληνες και ξέρουμε, εγώ προσωπικά θα έλεγα ότι μπορεί να είναι πράγματι επιχειρηματίες, ας πούμε, στο λιανικό εμπόριο, που δεν βλέπουμε να μειώνονται οι τιμές των προϊόντων, αλλά μπορεί να είναι και οι παντοδύναμες συντεχνίες στην Ελλάδα. Αυτό που είπαν, δηλαδή, είπαν ότι κάνανε λάθη, το παραδεχθήκανε για όλες τις χώρες. Ήταν η πρώτη συνάντηση. Μάλιστα. Και αυτό που απεκόμισα, υπήρχε πολύ μεγάλη επιθετικότητα από την πλευρά των Ευρωβουλευτών, ανεξαρτήτως χώρας. Μάλιστα. Δεν ήταν μόνο Ευρωβουλευτές από τον Νότο. Επιθετικότητα για τα μέτρα και τον τρόπο που χειρίστηκαν την οικονομική κρίση στην Ελλάδα, εννοείται. Κοιτάξτε, ξεκινάμε τώρα την εξέταση της εργασίας, την αποτίμηση και την αξιολόγηση της εργασίας που έχει γίνει από την Τρόικα στις χώρες του Νότου. Νομίζω ότι θα χρειαστεί... Όχι η πρώτη συνάντηση της εξεταστικής αυτής επιτροπής, αλλά της Επιτροπής Οικονομικών, η οποία ανοίγει πλέον το θέμα της εξέτασης. Κυρία Τζαβέλα, επειδή ανοίγει ένα μεγάλο κεφάλαιο, θα έλεγα να μην το εξαντλήσουμε, γιατί ούτως ή άλλως ο χρόνος μας είναι ελάχιστος. Να σας ευχαριστήσω θερμά και να ξαναμιλήσουμε όταν θα έχετε έτσι μια πιο καθαρή εικόνα του πώς εξελίσσεται αυτή η διαδικασία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Βεβαίως. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Πάμε να δούμε τώρα ένα άλλο θέμα που αφορά...